Άκη. Λοιπόν, θέλω να σας δω φίλε όλοι με ένα τσιγάρο. Θέλω να σας δω όλους με ένα τσιγάρο θέλω να σας δω. Όλους με ένα τσιγάρο. Λοιπόν, εδώ πέρα zoom στους τσιγαρέτους. Πού είναι το καταπληκτικό κόμμα που φτιάξαμε? Εδώ και τα μότα και τον ακόμενο. Σου βάζεις τον κόλλο όπως είναι. Πού το βρήκατε ρε μαλάκες? Έχω εγώ ρε. Έχεις τέτοια? Ναι, θέλετε. Για ρούφα. Χαίστηκες για μένα, zoom. Ρούφα ρε μαλάκα. Κοίτα σαν πάφο το κάνει. Καπνίζεις Αντωνόπουλος? Όχι, καθόλου. Αντωνόπουλος καπνίζεις? Αυτό το καταλαβαίνω τα πράγματα. 5. 5. Μέσα από τα λόγια τους, ναι. Μήκος μου σκάσει, θα σκάσει. Αυτό το βάζω. Τι θα σκάσει λέει μαλάκας, δεν θα σκάσει. Τι κάνει κάτι μπάβα μαλάκες? Ναι, Τι πας εκεί κάτι μπάβα? κάτι μαλάκες που έτσι τα είχα πάρει πολύ παλιά. Έχεις βάγεις άλλο? Έλα ρε μαλάκα, χαλές όλα τα δυναμητάκια ρε μαλάκα. Καλαμάκος καπνίζει. Θα χάσει τη σκάση για τον έμελ. Πιο πάνω, με καπνοδαρία θα σκάσεις. Δεν έχει άλλο, τέλειωσε. Όχι, το έχω πει ρε πως να μου την πάρει. Θα την πατήσει.